Ο Δήμος Αγράφων και ο Σύλλογος Απανταχού Κεφαλοβρεσιωτών πραγματοποίησε τον Αύγουστο του 2010 εκδήλωση τιμής για τον Αντώνη Κατσαντώνη, φημισμένο πρόδρομο της Λευτεριάς και γενικό αρχηγό κλεφτών και αρματολών όλης της Ελλάδος. Ανηφορίζοντας για τα άγραφα, κάναμε μια στάση στο Κρέντι, στου Πουλιού τη Βρύση, εκεί όπου ο Κατσαντώνης έδωσε μάχη νικηφόρα και ανάγκασε το Χασάν Μπελούση να τραπεί σε φυγή. Βρισκόμαστε στο Πουλιού τη Βρύση, σε ένα ιστορικό μέρος. Μπαρπαγιάννη, πώς πήρε την ονομασία Σπλιού τη Βρύση, γιατί ονομάστηκε έτσι η Βρύση? Θα σας πω, τότε επί Τουρκίας, που ήταν οι κλέφτες από πάνω εδώ στην Ορυσσερά, στις λύπες που είπαμε προηγουμένως, κατεβαίνανε κατά διαστήματα να πάρουν νερό. Όχι από εδώ, γιατί εδώ δεν ήταν όπως είναι σήμερα το μέρος, ήταν όλο βάτα, όλο κλαριά κλπ. Πήγαιναν πιο κάτω να πάρουν νερό. Κάποια μέρα οι δύο κλέφτες καθίσανε το πάνω και κοιτάζανε το μέρος πρώτα. Μην υπάρχει κανένας Τούρκος, κανένας εχθρός. Και αυτό που καθότανε, είδαν από εδώ από μέσα, από τα πολλά τα βάτα και τα άλλα τα βρωμοκλάρια που είχε, πετάχτηκε ένα πουλί απάνω, ένας κότσεφας. Και τίναξε και τα φτερά του. Και λέει τώρα ο ένας ο κλέφτης, για σιγάρα λέει, εδώ μέσα πρέπει να είναι νερό. Του λέει άλλος, μα δεν νομίζω εδώ, λέει, βάτα και τέτοια έχει. Λέει, μπορεί να είναι νερό. Λέει, να το κοιτάξουμε. Και τότε αυτοί ήρθαν και το κοιτάξανε, το καθαρίσανε, το σκάψανε, βρήκανε την πηγή και τότε την αξιοποίησαν λίγο, βέβαια χωρίς να κόψουν τα βάτα και τα τέτοια, για να μην τα πάρουν, είχαν πάρει οι Τούρκοι. Και την είχαν αυτοί που περνάγανε το γερό τους εδώ απάνω κάτω, για να μην πάνε στην κάτω, κάτω στη Δέση που λέμε εμείς. Μάλιστα. Γι' αυτόν τον λόγο βρήκαμε μια βρύση χάρη στο Πουλιού, χάρη στο Πουλί. Μάλιστα. Και από εκεί και ύστερα... Αφού είδαν ότι ήταν βρεγμένα τα φτερούδια... από τα βρεγμένα φτερά. Σημαίνει ότι υπήρχε νερό, βράχτηκε το πουλί... Είδανε λοιπόν αυτοί ότι ήταν νερό. Και αυτοί τότε κατορθώσανε, φτιάξανε το νερό, δώσανε την ονομασία στο Πουλιού τη Βρύση. Μάλιστα. Εδώ, φίλες και φίλοι, έγινε και μια μάχη. Ο Κατσαντώνης με τον Δερβέναγα Χασάν Μπελούση. Μια μάχη ιστορική. Κυνηγήθηκαν μέχρι το μοναστήρι της Τατάρνας. Νικηφόρα φυσικά η μάχη. Και από ό,τι αναφέρουν ιστορικοί, 30 Τούρκοι σκοτώθηκαν, αλλά κλέφτες του Κατσαντώνη μόνο 3. Είχαν καλή επιτυχία, όπως πάντα είχαν καλή επιτυχία. Οι κλέφτες ήξεραν να φυλάγονται, ήξεραν και να σκοτώνουν. Μάλιστα. Γνώριζαν φυσικά τα μέρη. Βεβαίως, αυτό τους βοηθούσε πολύ. Επειδή γνωρίζαν τα μέρη, ήξεραν πού να πάνε, πού να τα μπαρωθούν και πώς, και μετά ήταν και καλοί σκοπευτές. Μάλιστα. Είναι γεγονός ότι οι Ευρυτάνες γενικώς φημίζονταν ως καλοί πολεμιστές. Βεβαίως. Έτσι οι Βρυτάνες, όπως είπες, φημίζονταν καλοί πολεμιστές, καλοί κυνηγοί, καλή κλεφτοριά. Αφού περάσαμε τον Αγραφιώτη, βρεθήκαμε στο ξακουστό και θρυλικό μοναστήρι της Τατάρνας για να προσκυνήσουμε. Η τεχνητή λίμνη των κρεμαστών με τα γαλήνια νερά και η πλούσια βλάστηση της περιοχής δημιουργούν ένα τοπίο σπάνιας ομορφιάς. Τη σκοτεινή περίοδο της σκλαβιάς το μοναστήρι υπήρξε ορμητήριο και καταφύγιο των κλεφταρματολών. Οι οπλαρχηγοί των Αγράφων και του Βάλτου είχαν το μοναστήρι πασά κονάκι. Σώζονται ενθυμίσεις σε παλιά βιβλία για παραμονή του Κατσαντώνη, ο οποίος μάλιστα δώρισε μια ασημένια καντήλα αρίστης τέχνης που σώζεται μέχρι σήμερα. Και από το μοναστήρι της Τατάρνας στον Αϊγιάννη, μετά την Καντούνα. Σε αυτό το μοναστήρι παρέμεινε ο Κατσαντώνης αρχικά όταν αρρώστησε. Επειδή ήταν όμως προσβάσιμος στους εχθρούς, για μεγαλύτερη ασφάλεια αποσύρθηκε ψηλά στο βουνό Μοναστηράκι, ένα από τα πλέον άγρια και δυσκολοπέραστα βουνά των Αγράφων. Μετά
ανηφορήσαμε και φτάσαμε στη θέση φούρκα μοναστηρακίου Αγράφων, όπου πλήθος κόσμου συγκεντρώθηκε για να γιορτάσει έτσι όπως αρμόζει σε έναν προεπαναστατικό αγωνιστή ήρωα τον Αντώνη Κατσαντώνη. Λίγο πιο πάνω το Ριζοσπύλι, ένας δύσβατος και κακοτράχαλος τόπος. Ένας τόπος που μόνο οι αετοί επισκέπτονταν τη θλιβερή παραμονή του. Βαριά τραυματισμένος και προσβεβλημένος από ευλογιά, αποσύρθηκε σε αυτό το κροσφύγητο για να καρτερέσει τη γιατριά του από το δροσερό νερό και το ζωογόνο αέρα των βουνών. Αρματωμένοι από το Σύλλογο Σαρακατσαναίων Βάλτου, Ξηρομέρου και Ευρυτανίας ήρθαν για να προσκυνήσουν. Αφού τοποθέτησαν και αποκάλυψαν μια πλάκα που δηλώνει την παραμονή του Κατσαντώνη στη σπηλιά πριν τη σύλληψή του, έριξαν 3 φορές ντουφεκές για τον ξακουσμένο κλέφτη που αγωνίστηκε για λευτεριά. Τα 1808, σε αυτή εδώ τη σπηλιά, βαριά άρρωστος ο Κατσαντώνης, κυνηγημένος από τους Τουρκαλβανούς του Αλή Πασά, και κατόπιν προδοσίας βιάστηκε ζωντανός αφού έπεσαν 5 σύντροφοί του στο χώρο που κάνουμε το αντάμωμα, και από εκεί οδηγήθηκε στα Γιάννενα, όπου και εκτελέστηκε με τον γνωστό τρόπο σπάζοντάς του τα κόκαλα. Εμείς σαν Σύλλογος Σαρακατσαναίων θεωρούμε υποχρέωσή μας και τιμή μας να αφιερώσουμε εδώ σε αυτό το ριζοσπύλι που πέρασε τις τελευταίες μέρες του ο Κατσαντώνης μια μικρή πλάκα που να βλέπει ο επισκέπτης τι ακριβώς έγινε εδώ. Εμείς, αποτείοντας έναν ελάχιστο φόρο τιμής στο θρηνικό Κατσαντώνη των Αγράφων, θα ρίξουμε 3 ντουφεκές στη μνήμη αυτού και των παλικαριών του που έπεσαν εδώ σε αυτό το διάστημα. Ναι. Πάμε. Εγώ τριγυρνώντας τα χωριά, ακούγοντας από την παράδοση, από γερόντος στόμα σε στόμα, διαπίστωσα το εξής, ότι τελικά δεν ήταν ο Καλόγερος και η Γριά που λένε. Η πρώτη αιτία ήταν από τη Γύφτισσα. Η Γύφτισσα, ως συνήθως κάνουν και ακόμα σήμερα χώνονται μέσα στα σπίτια για κλεψές και για προδοσίες. Λοιπόν, αναφέρθηκε το ζήτημα αυτό. Πήγε στο μοναστήρι, άκουσε που είπανε και μη του καρπούζι αυτό είναι για τον καπετάνιο. Το ανέφερε στους Τούρκους αυτοί. Πήγανε, πιάσαν τον Καλόγερο και τη Γριά, τους ρίξανε λάδι καμένο, τους βασανίσανε και οδηγήθηκε έτσι που οδηγήθηκε η δουλειά. Όχι ότι προδόθηκε πήρανε λίτρα. Τους βασανίσανε εξαιτίας, η αιτία ήταν η Γύφτισσα. Από εκεί ξεκίνησε και πήγε στη Γριά και στον Καλόγερο. Ποιος ήταν αυτός ο Καλόγερος, σε ποιο μοναστήρι ήταν? Στο μοναστήρι που είναι πίσω πανεβαίνουμε πάνω. Το Γιάννη, ναι. Στο μοναστήρι αυτό νομίζω. Αυτό άκουσα, έτσι αυτό λέω. Θα σας πω. Δηλαδή πριν έρθει εδώ ήταν στο μοναστήρι και για μεγαλύτερη ασφάλεια τον έφεραν εδώ και άρρωστο φυσικά από ευλογιά. Τον τροφοδοτούσαν ως συνήθως οι κτηνοτρόφοι, οι χωριάτες, τροφοδοτούσαν τους κλέφτες, αυτούς που πολεμούσαν η ελευθεριά. Λοιπόν, υπάρχει κάποιο τραγούδι και νομίζω ότι υπάρχουν και πολλά τραγούδια τα οποία γράφτηκαν για την προδοσία. Μπορεί να μου πεις ένα, όχι να μου το τραγουδήσεις, με λόγια. Ναι. Εσείς όπου τον είδατε ψηλά στα κορφοβούνια, στα βραϊτή και πέρδικες, ξεφτέρια χελιδόνια, ελάτε να το στήσουμε τραγούδι μυρολόι. Τον Κατσαντώνη πιάσανε, κλάψτε πουλιά μου, κλάψτε. Ένας παπάς τον πρόδωσε, μαχαίρι να του γίνει,
η κοινωνιά που το έβαψε τα φρουσμένα χείλη. Να μην βρεθεί πνευματικός να τον ξεμολογήσει και αγαπημένα δάχτυλα τα μάτια του να κλείσει. Το καρδιακό τα αδέρφη του ο Γιώργος ο Χασιώτης. Άγρυπνος ακορμένεται, κοιμάτο Κατσαντώνης. Αδερφέ μου, ξύμνησε στον νόμο να σε πάρω. Πλακώσανε οι λιάπηδες, θα μας πιάσουν σκλάβος. Αδερφέ μου, γλίτωνε, μη με ψυχοπονιέσαι. Και αν μ' αγαπάς και επιθυμείς να πάω ευχαριστημένος, πάρε μου το κεφάλι μου, μη μου το πάρει ο Αράπης. Και σύρθα πάνω στα βουνά και βάλτο σε ένα βράχο. Δεν θα μπορέσω να πω παρακάτω γιατί συγκινούμε. Δώσ' του το να το φορεί, να το βαστά σαν περικεφαλαία. Ο Γιώργος κατάλαβε πως το ανεβαίνει θέρμη. Στον ώμο του τον άρπαξε και απ' τη σπηλιά πετιέται. 60 βλέπει τσάμιδες που τον κυνηγούσαν. Κάθε φορά που σίμωναν έβαζε το Κατσαντώνη το κορμί κι άδειαζε τα άρματά του. Χαρά στη μάνα πόκαμε παιδιά τέτοια λιοντάρια. Έτσι κυνηγηθήκανε τα δυο πιστά αδέρφια όσο που βγήκε ο Ευγερινός και αχνίσανε τα αστέρια. Τότε λαβώθηκε βαριά ο Γιώργος στο ποδάρι και τους επιάσαν ζωντανούς, στα Γιάννενα τους φέραν. Και μια να βγει στον πλάτανο που από μικρό κλονάρι ετράνεψε και θέργεψε. Δυο γύφτοι με τα μόνη το σπάσανε τα κόκαλα. Χτυπάτε, πελεκάτε με σκυλιά. Τον Κατσαντώνη δεν τον φοβίζω αλιπασάς, φωτιά σφυρίκια μόνη. Ο πλάτανος σαν άνιωσε στη ρίζα του το αίμα, απότομα το ρούφηξε, μην του το πιει το χώμα. Και έγινε και τράνεψε κι άπλωσε τα κλονάρια τόσο βαριά και ατάργα και τόσο φουντωμένα που τα βλέπω αλιπασάς στη νύχτα στο όνειρό του. Και φώναζε και λάμπαζε, μην έρθει εκείνη η ώρα που τα κλαριά του πλάτανου την πόλη θα πλακώσουν. Είναι όλη η ιστορία από την προδοσία μέχρι το θάνατό του. Μέχρι το θάνατό του τόσο τα κόκαλα. Είναι η συμπίκνωση της ιστορίας μέσα από το τραγούδι. Βεβαίως. Στη συνέχεια ακούστηκαν κατσαντονέικα τραγούδια που αντιστάθηκαν στο χρόνο, συνοδευόμενα από λαλήματα της πιμενικής φλογέρας. Τα τραγούδια και οι ήχοι της φλογέρας αντιλάλησαν στις πλαγιές των αγράφων. Από εδώ τον πήρανε και στο δρόμο που πηγαίνανε για τα Γιάννενα προσπαθούσε να απασχολήσει τους Τούρκους με καθυστέρηση με κάποια τραγούδια ή λόγια. Μήπως προλάβει ο Κώστα Λεπενιώτης με τα σκέρια του να τον γλιτώσει. Μάτια. Αναφέρεται στη σύλληψη του Κατσαντώνη αυτό το τραγούδι που θα πω τώρα. Τον Κατσαντώνη πιάσανε ώρες τα Γιάννενα τον πάνε Τούρκοι κρατά Τούρκοι κρατάτε τα λόγα.
και κρατά τα άλογα Ωρε λίγο να ξανασαν άνω να χαιρετήσω ο μαυρός τάιβο τα άιβωνα ωρε και της κοντόραχο όλες να δώσω διά τα ητέρε ο μαυρός τα πέ δώσω για τα στα παιδιά ώρες αυτό το λεπενιό ότι φωτιά να βάλουν παιδιά μου στα γρά. Βγήκε έναν Αντώνης στα γράφανα αητό Ανίνα Αντώνη. Γεμνάμα σιπαλίκα αριάνα γαντώ νικατσάντο όνι. Ωρε και κλαίνευτες από όταν γράφανα αντώ ονίνα Αντώνη. Γεμπιά άρμα το λιάπτο βάγα αλτ
στον αλτό νιλέ πεγενιώτη. Ωραία πατήσανε τη ηλέπε ενοχέτη μεγάλη χώρα να το νικάτσα Αντώνη. Πέραν χρυσαπή, πέραν φλόρια, πέραν μαργαρίθα, άρια τσόγκα και λεπένιο ότι. Ακολούθως, στο μνημείο του Κατσαντώνη έγινε επιμνημόσυνη δέηση, κατάθεση στεφανιών, ακούστηκε ο πανηγυρικός της ημέρας, μηνύματα αγωνιστικότητας, ελευθερίας και δημοκρατίας. Είμαστε ένας τυχερός τόπος και είμαστε τυχεροί γιατί έχουμε ένα σημείο αναφοράς. Ένα σημείο αναφοράς που πηγάζει μέσα από την ιστορία μας. Υπάρχουν τόποι, υπάρχουν μέρη στην Ελλάδα, υπάρχουν σε όλο τον κόσμο μέρη που δεν έχουν σημείο αναφοράς που να μπορούν να γυρίσουν πίσω στην ιστορία τους, να αντλήσουν διδάγματα και να δουν πώς θα πορευτούν στο μέλλον με βάση το παρελθόν. Για μας ο Κατσαντώνης εκπροσωπεί αυτό. Είναι ένα σημείο που αναφερόμαστε, που μας κάνει περήφανος, που μας οδηγεί με τη συμπεριφορά του, που μας διδάσκει από τα λάθη, τα οποία γίνανε μεταξύ μας και εν τέλει, στην κατάληξη που είχε στο θάνατο τον τραγικό, αναρωτιόμαστε τι έφταξε. Έφταξε η προδοσία. Πάντα υπάρχουν οι εφιάλτες, αλλά και οι εφιάλτες χρειάζονται για να διδασκόμεθα. Η ιστορία του Κατσαντώνη συγκίνησε βαθιά τον ελληνικό λαό και πέρασε στην ηρωική πλεύκικη ποίηση. Έγινε θρύλος, έγινε τραγούδι. Η προσφορά του Κατσαντώνη σε αυτά τα δύσκολα προεπαναστατικά χρόνια ήταν τεράστια. Ο ιστορικός Δημήτρης Φωτιάδης αποκαλεί το σώμα του Κατσαντώνη στρατιωτική ακαδημία του Κρευτοπολέμου. Και έχει δίκιο, καθώς από το ασκέρι του πέρασαν ο Γιώργος Χασότης, ο Κώστας Λεπενιώτης, ο Χειροδήμος, ο Γιάννη Τσόκας και ο Γεώργιος Καρεσκάκης, που ανυψώθηκε αργότερα σε έναν από τους κορυφαίους της ηγεσίας. Ο Κατσαντώνης υπήρξε ένας πραγματικός ήρωας. Ήταν από αυτούς που έσπηραν το σπόρο της ελευθεριάς, τον πότισε με το αίμα του, δεν προσκύνησε τον κατακτητή. Υπήρξε το φωτεινό παράδειγμα προς μίμηση και έδωσε σε όλους να καταλάβουν πως η σκλαβιά δεν τους ταιριάζει. Και σαν τέτοιος πέρασε στο πάνθεο των ηρώων. Εμείς που γεννηθήκαμε εδώ και μεγαλώσαμε σε αυτά τα κοκοτράγαλα μέρη, έχουμε χρέος να κρατάμε ζωντανή την ιστορία, να τιμούμε τον ήρωα Κατσαντώνη και να αναδεικνύουμε τα μνημεία του τόπου μας. Λίγα λόγια θα πω, να μην σας κουράζω, βγαλμένα από την καρδιά μου, με σεβασμό στη μνήμη του θρυλικού Κατσαντώνη και από αγάπη για την ιστορία. Την ιστορία που έγραψαν οι προγονείς μας με το αίμα τους, όπως άλλωστε είπε και ο Ξόκουστος Μακρυγιάννης, ότι αυτή η πατρίδα δεν λευτερώθη με παραμύθια, λευτερώθη με αίματα και θυσίες. Ο Κατσαντώνης μεγάλωσε κάτω από το δέντρο της σκλαβιάς και γεύτηκε τους πικρούς του καρπούς. Γι' αυτό λοιπόν βγήκε κλέφτης σε αυτά τα περήφανα βουνά, στα Άγραφα. Εδώ λοιπόν έφτιασε το δικό του δέντρο, το οποίο μεγάλωσε με την ανδρεία του, με τα κατορθώματά του, με την εξυπνάδα του. Τελικά το πότισε με το αίμα του. Γι' αυτό σήμερα συναθριζόμενοι εδώ είμαστε υποχρεωμένοι να ποτίζουμε φόρο τιμής από καρδιάς με αγάπη. Ο Κατσαντώνης πολέμησε να ελευθερώσει σκλάβους αδελφούς. Πολέμησε για όλο το έθνος. Γι' αυτό λοιπόν δίκαια ανήκει σε όλους μας,
σ' όλον τον ελεύθερο κόσμο. Ακολούθησε η αναπαράσταση της άνησης μάχης που έδωσαν οι 5 σύντροφοί του και ο αδελφός του Γιώργος Χασώτης με το στρατό του Μουχουρτάρη, αλλά και η σύλληψη του ήρωα Κατσαντώνη. Ανάρια ρίχνανε οι κλέφτες τα τουφέκια. Ήταν η δόλη λιγοστή και ο αδερφός Χασώτης και ο καπετάνιος στη σπηλιά βαριά αργοπεθαίνει, καταραμένη ευλογιά και προδοσιά αντάμα. Φυρμάνι του Αλιπασά σι αρβανιτιά σας σκέρια, τον Κατσαντώνη να πάνε να βρουν, δεμένο να τον πάνε. Και εκείνα τάπη στα σκυλιά, στάγραφα νηφορίζουν, τάζουν μπαξίσι και φλουριά, να βρουν τον Κατσαντώνη. Όι με, κλάψτε περήφανα βουνά. Μωρέ παλικάρια, για λάτε εδώ μωρέ. Θα πάω στην πηγή να φέρω λίγο κρύο νερό για το καπετάνιο μας. Το έχει ανάγκη μωρέ, ψήνεται στον πυρετό. Είδε και ένα κακό όνειρο ψες το βράδυ και μου το είπε. Θολό ποτάμι πέρναγε και πέρα δεν βγήκε. Γι' αυτό το νου σας στον καπετάνιο. Ένα μικρό κλεφτόπουλο του απαντά. Θα έχουμε εμείς το νου μας καπετάνιο. Θα έχουμε εμείς το νου μας στο Κατσαντώνη. Να πας εσύ να φέρεις κρύο νερό. Ξεκινάει ο Χασιώτης, παίρνει και μια φτσέλα να πάει προς την πηγή να φέρει κρύο νερό. Εκεί βλέπει ότι είναι περικυκλωμένος από Τουρκαλβανούς. Γυρίζει πίσω τρέχοντας προς τη σπηλιά που είναι τα παλικάρια και άρρωστος ο Κατσαντώνης. Παλικάρια μου, αδέρφια μου, μας ζώσαν μωρέ οι Αρβανίτες στο Αλιπασά. Είναι πάνω από 300 μωρέ. Μου φαίνεται πως έχουν και αρχηγό τους εκείνο το καταραμένο σκυλί τον Άγο Μουχουρτάρη. Θα μας προδώσανε μωρέ. Ο Κατσαντώνης με το στρατηγικό του πνεύμα, γνωρίζοντας ότι οι ελπίδες να γλιτώσουν είναι ελάχιστες έως μηδαμινές και ξέρει ότι πρέπει να μην τον πάνε στα Γιάννενα τουλάχιστον ζωντανό, παρακαλά τον αδερφό του, τον Γιώργο τον Χασιώτη, να βγάλει, του δίνει το σπαθί του, τον χρήζει καπετάνιο της κλεφτουριάς και τον παρακαλεί να του κόψει το κεφάλι με το δικό του το σπαθί. Αδερφέ μου Γιώργο, πάρε το για τα γάνη μου, κόψε μου εσύ το κεφάλι αδερφέ μου, να μην μου το κόψουν τα γαρινά σπαθιά τα Λιπασά και γίνε καπετάνιος της κλεφτουριάς, να πολεμάτε για να ελευθερώσετε την πατρίδα. Εκεί αρχίζει ο πόλεμος. Θα πουρωθείτε παλικάρια, δίνει εντολή, δίνει ένα κλεφτόπουλο, δίνει σε ένα κλεφτόπουλο εντολή να φύγει κρυφά από το δασωμένο, να πάει να βρει προς το Κεράσοβο τον αδερφό του καπετάν Λεπενιώτη, μήπως μπορέσει και τους βοηθήσει, Τα παλικάρια τα πουρώνονται και αρχίζει ο πόλεμος. Εσείς παλικάρια τα πουρωθείτε, ρίξτε τους. Εγώ θα βγω από εδώ με τον Κατσαντώνη, να φύγουμε ολόρεμα.